Σαλαμίνα και ο Πρωτοβουλιάδη Μαρτίνης και ο Νίκος, όλες τις ώρες, νιώθουμε πραγματικά τη Σαλαμίνα σαν ένα πολύ πολύ μικρό μας. Οι περισσότεροι από εμάς, και εγώ προσωπικά, πιτσιρικάς, εγώ να ρωτήσω τους γνωρίζεις και να πάρει το Σαλαμίνα, τι μου θυμίσεις τώρα. Δεν μου κάνει πάλι στη Σαλαμίνα, γίνεται 2 μέτρα ψηλός, παιδιά. Λοιπόν, και να πω ότι εξής, θέλω ένα πολύ πολύ μεγάλο γεγονό για να μην το ξεχάσω. Για ένα ακόμα μεγάλο γεγονό για τον Κώστας, ο Κώστας στο Θρύλο. Ακούστε. Αγόρασε πολύ πρόσωπα ένα σκυλάκι, τη Μούτσι. Λοιπόν γι' αυτό, ένα μικρό σκυλάκι του Μούτσι, την οποία την κουβαλάει μαζί του στις συναυλίες, δεν πάει χωρίς το κουτσάκι του πουθενά. Δεν την έχω. Πού είναι? Είναι μικρό και φωνάζει τα χώρα και τα λοιπά. Είναι μικρό και η κουτσούνα πάντοτε είναι καθημερινή. Εγώ ξέρω. Ένα μικρό παλιά η κουτσίνα! Να σου πω κάτι, παρακαλώ. Πολύ γυναίκα το πράγμα. Γυναίκα, εσύ! Για τους ομίλους, γυναίκα! Gracias.